Καλησπέρα σας. Είμαι η Ελίνα Φιλίππου, είμαι επικεφαλής του Private Wealth Practice της Ζέπος και Γιαννόπουλος και μαζί μου σήμερα είναι ο συνάδελφός μου και καθηγητής Δημήτρης Μπαμπινιώτης, partner και επικεφαλής του Litigation and Arbitration Practice της εταιρείας μας. Σήμερα συζητάμε το νέο κληρονομικό δίκαιο που ψηφίστηκε πριν από 1,5 περίπου μήνα. Δημήτρη, καταρχήν, γιατί το συζητάμε οι δυο μας? Το συζητάμε γιατί το νέο κληρονομικό δίκαιο αντιμετωπίζει αποτελεσματικά ορισμένες στρεβλώσεις του προισχύσαντος δικαίου, οι οποίες, και το ξέρω αυτό από το δικό μου πράκτης, οδηγούσαν πάρα πολύ συχνά σε αντιδικίες, στο πλαίσιο των οποίων ετίθετο εν αμφιβόλο η πραγμάτωση της βούλησης του διαθέτη. Οι δύο βασικές τομές που φέρνει, ποιες θα έλεγες ότι είναι? Αν έπρεπε να επιλέξω, θα ανέφερα την νόμιμη μοίρα. Πλέον καταργείται η αυτοδίκαια άμεση και πράγματη επισέλευση του μεριδούχου στην κληρονομιά και η νόμιμη μοίρα καθίσταται μία ενοχική χρηματική αξίωση με αποτέλεσμα ότι πρόβλημα έχει ανακύψει σχετικά με την νόμιμη μοίρα να μην επιμολύνει εμπραγμάτως το σύνολο της περιουσίας, της κληρονομιαίας περιουσίας. Εν ταυτό προβλέπεται πλέον και η συμβατική παραίτηση από τα δικαιώματα στην κληρονομία, ένατη ανταλλάγματος που θα είναι και το σύνηθες ή και χωρίς αντάλλαγμα, και στα δικαιώματα αυτά συμπεριλαμβάνεται και το δικαίωμα στην νόμιμη μοίρα. Και έχουμε και τις κληρονομικές συμβάσεις. Οι κληρονομικές συμβάσεις δεν αποτελούν κάποια επανάσταση. Υιοθετεί το ελληνικό δίκαιο, ακολουθεί το ελβετικό και το γερμανικό μοντέλο, αλλά προσθέτει ένα ακόμα εργαλείο στον κληρονομικό σχεδιασμό. Να εξηγήσουμε καταρχήν τι είναι η κληρονομική σύμβαση, έτσι, σε δύο λόγια. Κληρονομική σύμβαση εν ευρεία ενία είναι κάθε σύμβαση με την οποία ρυθμίζεται η τύχη μέλουσας κληρονομιάς ζώντος προσώπου. Ειδικά με τη νέα ρύθμιση, με το νέο κληρονομικό δίκαιο, ρυθμίζονται αυτό το οποίο αποκαλούμε κληρονομικές συμβάσεις αιτία θανάτου, που είναι συγκεκριμένα οι συμβάσεις με τις οποίες εγκαθίσταται κληρονόμος ή συνίσταται καταπίστευμα, κληροδοσία, τρόπος ή χωρί επιλογή του εφαρμοστέου επί της κληρονομικής διαδοχής δικαίου. Και παράλληλα προβλέπεται, αναφέρθηκα ήδη σε αυτό, η συμβατική παραίτηση από δικαίωμα στην κληρονομιά, το οποίο είναι κάτι διαφορετικό βεβαίως. Κοίτα, όταν συζητάμε θέματα κληρονομικού σχεδιασμού, είναι 4-5 βασικοί προβληματισμοί, ανάγκες αν θες, που προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε. Είναι καταρχήν πώς θα διαχωρίσω τα περιουσιακά μου στοιχεία, δηλαδή πώς θα εξασφαλίσω ότι δεν θα κληρονομήσουν όλοι από όλα, πώς θα μοιράσω τα κίνητα, κάποιοι είναι πιο κατάλληλοι για την οικογενειακή επιχείρηση, άλλοι για τη συλλογή των έργων τέχνης κλπ. Αυτό είναι το νούμερο 1. Το νούμερο 2 είναι πώς θα κρατήσω τον έλεγχο των περιουσιακών μου στοιχείων καταρχήν όσο είμαι εν ζωή, και μετά το θάνατό μου πώς θα εξασφαλίσω ότι κάποιες βασικές κατευθύνσεις θα ακολουθηθούν από τους κληρονόμους μου, ότι θα έχουν λίγο χρόνο να εκπαιδευτούν, ότι η μετάβαση θα είναι σταδιακή, ότι κάποιοι τεχνοκράτες θα μπορούν να υποστηρίξουν τη διαχείριση των περιουσιακών στοιχείων, ειδικά στην οικογενειακή επιχείρηση, πώς θα διαχωρίσω τη δίκηση της εταιρείας, το δικαίωμα ψήφου από το δικαίωμα στο μέρισμα. Μετά μπαίνουμε σε θέματα προστασίας του περιουσιακού του συνόλου των περιουσιακών στοιχείων από τρίτους, από δανειστές, πώς θα προστατέψω την περιουσία μου. Σίγουρα θέλουμε μηχανισμούς οι οποίοι νομικά να στέκονται, να μπορούν να επιβιώσουν, να είναι σχετικά απλοί και να εξασφαλίζουν και μία κατά το δυνατόν ευνοϊκή φορολογική μεταχείριση κατά το χρόνο της διαδοχής. Και έχουμε μία σειρά από εργαλεία, τα οποία έτσι συζητάμε κατά καιρούς. Καταρχήν τη διαθήκη. Ενδεχομένως και τον κοινό λογαριασμό για τα φορολογικά ωφελήματα που αυτός έχει. Ίσως και μια εταιρεία συμμετοχών, αυτή την holding εταιρεία, που μπορεί να υποστηρίζεται και από ένα family office, μη χαμογελάς, το ξέρω ότι σου αρέσει.
Και αν μπαίνουμε σε πιο σύνθετα σχήματα, μπορούμε να συζητήσουμε και τη δημιουργία ενός trust ή ενός foundation. Ένα συνδυασμό όλων αυτών. Η κληρονομική σύμβαση πού μπαίνει? Λοιπόν, για να οργανώσουμε λίγο την ύλη της συζήτησης, η πρώτη βασική σύγκριση είναι μεταξύ κληρονομικής συμβάσεως και διαθήκης. Μάλιστα. Εκεί κρίσιμο είναι ότι η κληρονομική σύμβαση, σε αντίθεση προς τη διαθήκη, δεν είναι ελεύθερα μονομερώς ανακλητή. Ναι. Άρα, οι διατάξεις τελευταίας βουλήσεως που εμπεριέχονται στην κληρονομική σύμβαση, και προσοχή εδώ, οι διατάξεις τελευταίας βουλήσεως στις οποίες αναφέρθηκα και μόνον. Τα 4 θέματα που είπες. Τα 4 θέματα δεν ανακαλούνται ελευθέρως. Ναι. Κατά τούτο, η κληρονομική σύμβαση είναι δεσμευτική. Μάλιστα. Και η δεσμευτικότητα αυτή αποτελεί ενιολογικό γνώρισμα της κληρονομικής σύμβασης και το λόγο καθιέρωσής της. Τώρα, η δεύτερη σύγκριση είναι με δικαιοπραξίες εν ζωή. Να του πω το πιο απλό παράδειγμα, κάποιος θα μπορούσε να μεταβιβάσει την ψηλή κυριότητα. Ναι, έτσι, στο ακίνητο. Το χαρακτηριστικό της κληρονομικής σύμβασης σε σχέση με δικαιοπραξίες, με αυτές τις δικαιοπραξίες που παράγουν άμεσα ένομα αποτελέσματα εν ζωή, δεν είναι αιτία θανάτου. Το χαρακτηριστικό της κληρονομικής σύμβασης είναι ότι ο κληρονομούμενος, ο συμβαλόμενος στην κληρονομική σύμβαση, διατηρεί, εκτός αν ορίζεται διαφορετικά, απόλυτη εξουσία διάθεσης των περιουσιακών αντικειμένων και έχει την δυνατότητα να μεταβιβάσει και να απολαύσει τα ωφελήματα από τα περιουσιακά αυτά αντικείμενα που θα συγκροτήσουν την μέλουσα κληρονομιά. Αυτό είναι μια βασική διαφοροποίηση. Εν ταυτό, βεβαίως, αυτό σημαίνει, γιατί έχει ο κληρονομούμενος εξουσία διάθεσης, ότι δεν υπάρχει κάποια απόλυτη εξασφάλιση, έτσι, αφού μπορεί να μεταβιβάσει τα περιουσιακά αντικείμενα, ότι αυτά θα καταλήξουν όντως στον αντισυμβαλόμενό του στην κληρονομική σύμβαση. Μάλιστα. Αν εστιάσει κανείς στο δεύτερο, υπερέχουν και θα έπρεπαν οι εντολείς μας να ακολουθήσουν κάποιες άλλες λύσεις. Αν όμως είναι σύμφυτο της κληρονομικής συμβάσεως ότι θα πρέπει ο κληρονομούμενος διατηρεί, πάλι εκτός αν προβλέπεται διαφορετικά, την εξουσία διάθεσης των περιουσιακών αντικειμένων. Και φαντάζομαι αυτό σημαίνει ότι με αυτόν τον τρόπο δεν προστατεύεται και το περιουσιακό στοιχείο απέναντι σε τρίτους και δανειστές, γιατί παραμένει... Οπωσδήποτε, η κληρονομική σύμβαση δεν αποτελεί τρόπο για να κάνεις αυτό που λέμε asset protection. Από την άλλη, ο νόμος λαμβάνει συγκεκριμένες πρόνοιες στην περίπτωση μεταβίβασης ενός αντικειμένου, ειδικά στην κληρονομική σύμβαση, η οποία προβλέπει και κάποιο αντάλλαγμα από τον αντισυμβαλόμενο του κληρονομούμενου, και επίσης, υπό εξαιρετικά βεβαίως αυστηρές προϋποθέσεις, αν χωρεί χαριστική διάθεση προς το σκοπό βλάβης, προβλέπει μία ρύθμιση όμοια με την παλιά μέμψη άστοργης δωρεάς. Από την άλλη, η κληρονομική σύμβαση, δεν πρέπει να το ξεχνάμε αυτό, είναι ένα νέο εργαλείο, χρήσιμο εργαλείο, δεν είναι πανάκια, έτσι, το λέω γιατί αναφέρθηκε στο θεσμό του trust. Ναι. Η κληρονομική σύμβαση λειτουργεί με τα παραδοσιακά εργαλεία του κληρονομικού δικαίου. Ναι. Κατάσταση κληρονόμου, καταπίστευμα, κληροδοσία. Αυτά τα οποία εξασφαλίζει το trust. Δεν μπορεί να τα εξασφαλίσει αυτά τα εργαλεία του κλασικού κληρονομικού δικαίου, δηλαδή την διαχείριση από τεχνοκράτες, τρίτους. Εάν αυτό είναι το ζητούμενο, τότε δεν θα κοίταζε κανείς την κληρονομική σύμβαση, θα έμενε σε αυτά που όντως κάνουμε, να χρησιμοποιούμε τον θεσμό του trust και μιας και το φέρνει κουβέντα, βεβαίως, δεν θεωρώ ότι με την κληρονομική σύμβαση αντιμετωπίζονται και τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε στην Ελλάδα όταν ερχόμαστε να κάνουμε estate planning κάνοντας χρήση του trust, τα οποία εν πολλοίς απορρέουν ότι το trust είναι θεσμός άγνωστος στο ελληνικό δίκαιο. Η ικανότητα δικαίου, η κληρονομική ικανότητα,
δεν αλλάζει κάτι ως προς αυτά με την δηλαδή κληρονομική σύμβαση. Δεν τα εντοπίζει, δεν τα ακουμπάει το νέο κληρονομικό δίκαιο. Δεν τα ακουμπάει και δεν τα επιλύει. Μάλιστα. Να πάμε και λίγο στην παρέτηση από την νόμιμη μοίρα, την ανέφερες και πιο πριν, αλλά επειδή κουμπώνει καλά με την κληρονομική σύμβαση. Ναι, η παρέτηση από την νόμιμη μοίρα είναι συμβατική παρέτηση. Ναι. Δεν κυριολεκτεί ο νόμος όταν αναφέρεται σε παρέτηση, γιατί το δικαίωμα στην νόμιμη μοίρα κατά το χρόνο που χωρεί συμβατική παρέτηση δεν είναι καν γεγεννημένο. Έτσι. Οπότε δεν κυριολεκτεί ο νόμος. Εμποδίζεται δια της συμβατικής παρετήσεως από την νόμιμη μοίρα και εν γέννη από δικαίωμα στην κληρονομιά, δεν αφορά μόνο την νόμιμη μοίρα, εμποδίζεται η γένεση αυτού του δικαιώματος. Ναι. Κατά κανόνα θα χωρεί με αντάλλαγμα και εδώ είναι το ενδιαφέρον, αν θες, τον σχεδιασμό της κληρονομικής διαδοχής. Ουσιαστικά εξαγοράζεις, κάνεις buy-out ένα μεριδούχο. Ακριβώς. Έτσι. Και όταν προσφέρεται ένα αντάλλαγμα, ποιο είναι το όφελος για το μεριδούχο? Ότι ο μεριδούχος, ο οποίος χρειάζεται χρήματα τώρα, κατά τη διάρκεια του βίου του κληρονομούμενου, εισπράττει το αντάλλαγμα, θέλει να ξεκινήσει μια επιχείρηση, έτσι, εισπράττει τώρα το αντάλλαγμα και παραιτείται από το δικαίωμα στην κληρονομιά. Και βεβαίως, αν συνδυαστεί η συμβατική παραίτηση από το δικαίωμα στην κληρονομιά με κληρονομική σύμβαση, πλέον μπορούμε να έχουμε αποτελεσματικές διαμορφώσεις, διότι η παραίτηση λύνει τα χέρια του διαθέτη, οπότε ο συνδυασμός αυτών των δύο ρυθμίσεων είναι, θεωρώ, κρίσιμος. Άρα, έτσι απολογιστικά, το πρόσημο του νέου κληρονομικού δικαίου συνολικά για τον κληρονομικό σχεδιασμό θα λέγεις ότι είναι θετικό ή αρνητικό? Είναι αναμφίβολα θετικό, χωρίς αυτό να σημαίνει βεβαίως ότι έχουν επιλυθεί όλα τα προβλήματα. Ουσιαστικά τα προβλήματα τα θέτουν οι ανάγκες των εντολέων μας. Έχουμε περισσότερα εργαλεία, τα οποία έτσι δεν εμποδίζονται από δογματικές αγκυλώσεις του παρελθόντος. Δεν ανακαλύψαμε τον τροχό. Όπως είπα, ακολουθούμε τη ρύθμιση του γερμανικού και του ελβετικού δικαίου, εναρμονισμένη με κάποιες αποκλίσεις. Αλλά έχουμε πλέον και αυτά τα εργαλεία. Δηλαδή, εάν ήθελα έτσι απολογιστικά να πω, είναι ότι έχουμε περισσότερα όπλα στη φαρέτρα μας. Πρέπει να ακούμε τον εντολέα μας, τι χρειάζεται, τεχνοκρατική διαχείριση επιχείρησής του μετά το θάνατο. Δεν υποκαθιστά κάποιος το τραστ σε αυτό. Έτσι. Αλλά πλέον έχουμε τις δυνατότητες που δεν είχαμε κακώς το παρελθόν. Είναι σίγουρα εξυγχρονισμός. Να βάλουμε και μια χρονική διάσταση στο καινούριο μας εργαλείο της κληρονομικής σύμβασης. Η δυνατότητα κατάρτισής τους είναι από 16 Σεπτεμβρίου, σωστά? Σωστά. Και σε κάθε περίπτωση έχουμε και μια γκρίζα ζώνη γύρω από μια σειρά από φορολογικά θέματα που γεννώνται με το νέο κληρονομικό δίκαιο, για τα οποία επίσης περιμένουμε κάποιες ερμηνείες. Και νομίζω ότι κάπως αυτά τα δύο πρέπει να συνδυαστούν για να δούμε όντως ότι τίθεται πραγματικά σε εφαρμογή το νέο δίκαιο στο σύνολό του. Ναι, θα πρέπει, γιατί πάντα τα φορολογικά προφανώς είναι τα πλέον κρίσιμα. Φυσικά. Και αυτό οφείλεται και στο γεγονός ότι ο νόμος αναφέρεται στο αντάλλαγμα και το χαρακτηρίζει δωρεά. Αυτό το κάνει για να προστατεύσει τους λοιπούς μεριδούχους ή τους δανειστές ή για άλλους λόγους, χωρίς να είναι όμως πραγματικά δωρεά. Επομένως πρέπει να αναμένουμε, όπως λες και εσύ, τη φορολογική ρύθμιση αυτών των θεμάτων. Μεταξύ άλλων είναι αυτό που ανέφερα. Έτσι, άρα τότε θα μπορούμε να... και μακάρι η φορολογική ρύθμιση να μην εξανεμίσει τα πλεονεκτήματα τα οποία προσφέρει η ρύθμιση του ουσιαστικού δικαίου. Και αυτό ενδεχομένως να είναι και το αντικείμενο του επόμενου Vidcast σε μερικούς μήνες. Δημήτρη, ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συζήτηση σήμερα.